Καλά δε, μαλακία είναι. Τι είναι αυτό ρε πούστη μου? Defender. Πού πάει αυτός? Και αυτός για χρόνο πάει? Δώσε ρε, δώσε! Αυτός πάει για χρόνο. Ω, εργαλείο! Κόβει την πίσα. Η ελπίδα πέθανε τελευταία. Και χάρηκα και εγώ θα δούμε ένα εργαλείο, αρχίδι είδα. Να το. Το δεν βλέπω. Έλα τα βίντεο εσύ. Στο μπούτσο είναι φόρτ. Ναι. Στόχος μας το ποδόσφαιρο, δεν γαμιέστε. Κάποια. Όχι, η Citroën είναι. Σαν ξύλο και καράτα. Ω μαλάκα, εδώ κοίτα. Ωραία. Έχετε ένα κίτρινο πίσω στο μπούτσο. Λες, κίτρινο. Φόρτι, στόχος μας το τέλος. Σκασίματα όμως. Εδώ βγάζουν δύναμη, κατάλαβες. Εδώ βγάζουν δύναμη γιατί είναι... Πήγε βρε μπούφο από εκεί. Το βλέπω. Έρχεται ο διάολος. Τι έγινε, έσβησε στο φούρνο? Μαλλιοκούβανα το πήγε ο πούστης. Τέρματα. Για κάτσε να δούμε. Τι είναι αυτό? Κοίτα εδώ πιάσιμο. Πολύ ψηλό αυτό.